Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Minecraft από το καινούριο κανάλι. Σήμερα θα παίξω Creative και πρέπει να καταφέρω να φτιάξω ένα σπίτι με 3 ορόφους και ό,τι χρειάζεται ένας παίκτης για να επιζήσει. Μετά θα το κάνουμε survival και θα δούμε αν θα μπορέσω να επιζήσω για μια νύχτα. Ωραία. Θα πάρουμε ξύλο, κρεβάτι, campfire, μάλλον δεν χρειάζεται. Χρειάζεται... Τι άλλο χρειάζεται? Ναι, σκάλες για το δεύτερο όροφο, ασφαλείς πόρτες, παράθυρα, θα πάρουμε και κουμπιά, ωραία, λίγο πιο πάνω, εδώ ένα αυτό και θα ξεκινήσω να χτίζω. Πιο πολύ θα το κάνουμε σαν βάση και όχι σαν σπίτι. Μπορεί να χρησιμοποιήσω και iron θα χρησιμοποιήσω για την πόρτα, αλλά μπορεί και τώρα να χρησιμοποιήσω iron για τους δεύτερους ορόφους. Ωραία, θα πάρω iron block. Εδώ. Και θα το βάλω από πάνω. Ωραία. Βάζουμε και από εδώ. Όπως και από εδώ. Ωραία. Τελευταία. Για να έχει 3 ορόφους θα πρέπει να το κάνουμε με ύψος κάπου και πιο ψηλό, όχι τόσο, όχι και λίγο πιο λίγο, τόσο, μάλλον όχι, τόσο. Αυτά εδώ θα τα βγάλουμε και τώρα θα τα βάλω αυτά. Αν σας αρέσουν τα Minecraft βίντεο, κάντε και στα 2 κανάλια subscribe για να συνεχίσω να φτιάχνω. Ωραία, τα κάνουμε λίγο τώρα. Αυτό δεν το χρειαζόμαστε. Στο παλιό μου κανάλι κατέβαζα πιο πολύ Roblox. Σε αυτό θα κατεβάζω πολλά παιχνίδια. Και αν θέλετε και πάρω πολλά subscribe, ίσως κατεβάσω και Minecraft Horror Mode ή στα σχόλια γράψτε τι mod. Αν θέλετε μπορείτε στα σχόλια να γράψετε ένα mod, το όνομά σας και να παίξω το mod και θα πω από ποιον είναι αφιερωμένο το βίντεο, από όποιον μου στείλει το mod, και αν καταφέρετε να με τρομάξετε μπορεί να σας βάλω και σε βίντεο. Μέχρι τώρα δεν είχε μπει σχεδόν, μάλλον κανένας, σε βίντεο σε κανένα από τα 2 κανάλια μου.
Ναι, ωραία, εδώ πέρα πολύ iron. Δεν θα είναι μοντέρνο το σπίτι, επειδή θα είναι καταφύγιο, να το πούμε έτσι, βάση. Όπα, αλλά το χρειάζομαι κι αυτό. Ωραία. Θα βάλω εδώ πέρα για να κλείσει. Θα τα κλείσω και με τα δύο. Όπα. Ωραία. Να κλείσω λίγο αυτό το μέρος. Έχουν φύγει 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. Θα βάλουμε από πάνω τώρα. Εδώ, εδώ και εδώ. Ωραία. Μάλλον αυτό το βίντεο θα κρατήσει ώρα. Συνεχίζουμε. Ωραία. Έκλεισε ο πρώτος στίχος. Θα κάτσω εδώ. Ναι. Δεν πετάω τώρα. Βλέπετε. Δεν πετάω, περπατάω. Είναι πάρα πολύ κουραστικό τόση δουλειά. Χωρίς κανένα αποτέλεσμα. Λέω να μην κάνω 3 ορόφους. Μάλλον θα κάνω 2. Ναι, θα κάνω 2 ορόφους. Ωραία. Σπάμε, ξεσπάμε, βγαίνουν όλα έξω. Δεύτερο στίχος complete σε λίγο. Ωραία, θα κάνουμε και από εδώ. Δεύτερο στίχος complete. Θα κάνουμε εδώ αυτόν τον τοίχο που δεν είναι πολύ δύσκολος. Ξεκινάμε. Αν σας αρέσουν τα Minecraft βίντεο μπορώ να κάνω.
είπα ότι μια νύχτα θα επιβιώσω, όχι αυτή τη νύχτα, μια νύχτα όταν το φτιάξω. Θα βάλω πολλά mod, θα βγω έξω. Ωραία. Δεύτερο στίχος complete σε λίγο. Όχι, τρίτο στίχος, συγγνώμη. Ωραία. Θα κάνουμε και λίγο από πάνω να το κλείσουμε. Δεν ξέρω γιατί το κάνω αυτό, απλά μου αρέσει. Ωραία, θα πάμε και από εδώ. Θα συνεχίσουμε από εδώ. Έχει πέσει νύχτα, οπότε κοιμόμαστε. Ωραία. Καλημέρα. Μάλλον σε 3 νύχτες εννοώ στο παιχνίδι θα τελειώσουμε το σπίτι και η 4η νύχτα θα είναι η μέρα που θα επιβιώσω. Ξύπνημα δεύτερης μέρας. Καλημέρα. Ωραία, θα κάνω όπως έκανα και πριν. Αλλά θα κάνω ένα challenge. Δεν θα κοιμηθώ στη βάση τη νύχτα. Θα είμαι περίπου 3 λεπτά στη νύχτα έξω και θα πολεμάω με τέρατα, με τόξα, με σπαθιά και με σπίαρ. Και κλείνουμε. Θα βάλω τα torch. Χρειαζόμαστε πολλά επειδή ο χώρος είναι αρκετά μεγάλος. Θα βάλω... Στο ταβάνι δεν μπαίνουνε. Στο ταβάνι ξέρω ότι μπαίνουνε άλλα. Αν θυμάμαι καλά, ναι, αυτά μπαίνουν στο ταβάνι. Για να δούμε. Έχω και πάρα πολύ καιρό να παίξω Minecraft. Ωραία, βάλαμε πολλά φώτα. Θα βάλουμε και στο πάτωμα. Στο πάτωμα, να ξέρετε, δεν θα βάλω ξύλα. Μπορώ να περνάω μέσα. Και από πάνω μπορώ. Ωραία. Εδώ είναι το μόνο μας παράθυρο. Όλο αυτό θα γίνει παράθυρο, τεράστιο. Ωραία. Κατεβαίνουμε και έτσι. Θα κλείσουμε από εδώ. Κάποια βλέπω ότι δεν τα έχω βάλει πολύ καλά. Αυτό νομίζω. Πω. Τέλος πάντων.
όλα βγαίνουν έξω. Αλλά μάλλον θα τα κάνω σε part. Σήμερα κάνω το έξω. Στο part 2 θα κάνω το μέσα. Και στο part 3 και το καλύτερο θα κερδίσω μάλλον θα κερδίσω σε μια νύχτα έξω από το σπίτι. Ωραία. Όχι. Θα βάλουμε στο πάτωμα αυτά τα δύο. Τις πόρτες εδώ. Και με το που βάλω αυτό το κουμπί εδώ. Τώρα, παιδιά, το βίντεο τελειώνει. Μάλλον όχι, δεν τελείωσε ακόμα. Θα βάλω ένα κουμπί εδώ και ένα εδώ. Που πατάς, έτσι μπαίνεις. Θα βάλω και ένα εδώ. Και αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, παιδιά. Αν σας άρεσε, κάντε like και subscribe στο κανάλι. Αντίο!